που ζει με αγωνία την εξέλιξη του τελικού. 33-40. Το πρώτο καλάθι από το ξεκίνημα του δευτέρου μέρους. Μετά από 2,5 λεπτά. Και αυτό με βολές εντός παιδιάς τίποτα. Νέο φάουλ που καταλογίζει ο Πιτσίλκας στον Γιώργο Μπαλογιάννη. Το τέταρτο. Μακριά από την μπάλα. Πλέον περιμένουμε την απάντηση του Ομπράντοβιτς που ετοιμάζει τον Κοχ. Ο Κοχ λοιπόν στη θέση του Γιώργου Μπαλογιάννη που εγκαταλείπει το παιχνίδι με 4 φάουλ. Νάτος. Εδώ. Έχει λύσει ο Παναθηναϊκός. Έχει βάθος πάγκου, έχει ποιότητα. Δικούδης. Βήματα τα οποία καταλογίζει ο κύριος Πιτσίλκας παρά τις διαμαρτυρίες του Δικούδη. Πολλά λάθη. Πάρα πολλά λάθη. Φώτσης. Καλαϊτζής. Το σκριν από τον Ρέμπρατσα. Είναι δύσκολα για τον Καλαϊτζή. Θα βγάλει την μπάλα στον Ποντήρογκα. Θα τη συγκρατήσει. Και πάλι Καλατζής, 2 δεύτερα πριν εκπνεύσει ο χρόνος, η μπάλα πάει στα χέρια της ΑΕΚ και ο Μπέτς που περνά στην πεντάδα. Νομίζω ότι ο Αποστόλης Ζαλούκας μας ζητά το λόγο. Ναι, Απόστολε. Όχι, απλά να πω ότι πάτησε γραμμή σε μια στιγμή πάντως που στον πάγκο της ΑΕΚ διαμαρτύρονταν. Δεν ξέρω τι ακριβώς φώναξε ο κύριος Σίφκοβιτς προς τον κύριο Πιτσίλκα. Προφανώς ότι ο Ποντηρόκα κάνει επιθετικό φάουλ προσπαθώντας να περάσει στην πλάτη του Χάμι. Δείτε τα λάθη 9-13, είναι τρομακτικό το νούμερο. 13 λάθη είναι πάρα πολλά, ενώ βρισκόμαστε τώρα στην τρίτη περίοδο. Επιθετικό φάουλ από τον Μπέτς στον Ρέμπρατσα. Ο Πιτσίλκας δείχνει την παράβαση, δείτε ξανά με τον αριστερό αγώνα. Έχει μια αδυναμία ο Ρέμπρατσα να χρησιμοποιεί τον αριστερό του αγώνα για να θέτει εκτός θέσης του αντιπάλου. Ο Μπέτς πάντως σήμερα έχει πετύχει μόλις ένα πόντο, είναι ασθενής, είναι Άγγλος ασθενής σήμερα. Στη μονομαχία του Μπέτς με τον Ρέμπρατσα, ο Μπέτς είναι πιο δυνατός, πιο βαρύς. Ο Ρέμπρατσα πιο τεχνίτης, πιο αλπικός. Τώρα να είμαστε με τον Ποντηρόκα, να δούμε. Μάλιστα. Όταν δεν μπορεί ο Ποντηρόκα, παθαίνει αφλογιστία ο Παναθηναϊκός. Το σουτ για 3 από τον Στεφάνο. Η τύχη ευνοεί τους τολμηρούς, σηκώθηκε από μακριά ο Στεφάνοφ. Δείτε ξανά αυτή την τρίποντη βόμβα του Σκοπιανού. Μάλιστα. 36-40. Η ΑΕΚ είναι εκεί κοντά στο σκορ. Δεν αφήνει το Παναθηναϊκό από τα μάτια της. Ένας πραγματικά συγκλονιστικός, αμφίροπος, δραματικός τελικός, πολύ δυνατός. Μια μάχη τακτική των δύο αντιπάλων προπονητών. Νομίζουμε ότι δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην είναι ικανοποιημένος από το θέαμα που μας προσφέρουν οι δύο φινάλιστες. Και χθες και σήμερα το Final Four, το 7ο Final Four του κυπέλλου μας αποζημιώνει όλους και με το παραπάνω. Μπράβο στους αθλητές, γιατί αυτοί είναι οι πραγματικοί πρωταγωνιστές. Να δούμε την προσπάθεια του Ποντηρόκα. Ναι, το οποίο Final Four έτυχε αποδοχή και από τους φιλάθλους, καθώς διατέθηκαν 19.911 εισιτήρια, ποσό ρεκόρ. Καθώς το Final Four του 1999 ήταν αυτό που είχε το προηγούμενο ρεκόρ με 17.916 εισιτήρια. 2.000 περίπου εισιτήρια παραπάνω σε αυτό το Final Four. Η ευχή του χρόνου να πάμε ακόμα καλύτερα. Το rebound από τον Ρέμπρατσα. Ποντηρόκα. Με τον Κακιούζη να τον παρακολουθεί. Παναθηναϊκός χωρίς σκορ 2,5 λεπτά. Χωρίς σκορ εντός παιδιάς, 5 λεπτά στο τρίτο δεκάλεπτο, έτσι, γιατί και οι δύο βολές ήταν του Ρέμπρατσα. Ήταν υπέροχη αυτή η backdoor από τον Καλαϊτζή στον Ρέμπρατσα, που μπορεί να μην πέτυχε το καλάθι, θα πάρει όμως το φάουλ. 36-40. Σας θυμίζουμε ότι στο ημίχρονο το σκορ ήταν 33-38. 3 πόντους για την ΑΕΚ και 2 για τον Παναθηναϊκό μετά από 5,5 λεπτά παιχνίδι.
Ο Ρέμπρατσα που έχει 8 πόντους με 9 rebound. Ο Μπράντοβιτς τον ξεκούρασε στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου της δεύτερης περίοδου. Το rebound από τον Μπέτς. Στεφάνοφ 36-40. Διαφορά στο συν 4. Πάντα μπροστά ο Παναθηναϊκός. Εκεί δεν αλλάζει τίποτα. Εκπληκτικό πλονζόν από τον Κοχ. Δίκιν τερματοφύλακα. Σαν να βουτούσε σε πισίνα ήταν. Μπέτς με τον Ρέμπρατσα, η μονομαχία των δύο. Μπράβο στον Μπέτς. Έβαλε τον Ρέμπρατσα μέσα στο καλάθι, σπρώχνοντας με σώμα, με χέρια, έφτασε εκεί που χρειαζόταν για να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Ακούτε το πανδαιμόνιο. 38-40. Φότσις. Ρέμπρατσα με τον Μπέτς πρέπει να ολοκληρώσει την προσπάθειά του γιατί ο χρόνος τελειώνει. Η μπάλα στα χέρια του Μπέτς, αλλά ο κύριος Πιτσίλκας τη δίνει στον Παναθηναϊκό. Για επίθεση ενός δευτερολέπτου, ενώ έχουμε time out που ζητάει ο κύριος Ομπράδοβιτς. Φίλες και φίλοι, βλέπετε η επίθεση του Παναθηναϊκού που θα πρέπει να εκδηλωθεί σε ένα δευτερόλεπτο. Ο Κοχ θα επιστρέψει την μπάλα για να δούμε το σκαρίφημά του. Ο Ρέμπρατσα πρέπει να φύγει από τα χέρια του η μπάλα. Φεύγει, το καλάθι μετράει. Εκπληκτική φάση. Σε ένα δευτερόλεπτο συνέβησαν όλα. Η επιστροφή, η επαναφορά της μπάλας από τον Κοχ στο Ρέμπρατσα. Να δούμε πότε φεύγει η μπάλα από τα χέρια του. Εμπρόθεσμο. Καθαρά. Ο χρόνος μετράει από τη στιγμή που αγγίζει την μπάλα ο Ρέμπρατσα. Το follow από τον Μπέτς έχει δώσει δύναμη στην ΑΕΚ μέσα στην ρακέτα και 5 πόντους όπως βλέπετε. Άλλωστε δεν έγινε τυχαία draft στο NBA από τη Σάρλοτ ο Άγγλος, έστω χαμηλά στο νούμερο 50, πάντως δείχνει ότι αξίζει να αγωνίζεται και στην αντίπερα του Ατλαντικού. 4 πόντοι για τον Παναθηναϊκό και 7 για την ΑΕΚ σε αυτή την τρίτη περίοδο, στο ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου. Για το τέταρτο φάουλ του Μάρτιν Νούρσετ, ο οποίος πέρασε και δεν ακούμπησε, σαν να μην έχει αγωνιστεί καθόλου σήμερα. Πολύ γρήγορα κάποια φάουλ, δεν βοήθησε ουσιαστικά την ΑΕΚ. Αλβέρτης, το σουτ για 3. Η μπάλα στο σίδερο και από εκεί ως δώρο στην αγκαλιά του Στεφάνο. Γύρισαν οι παίκτες του Παναθηναϊκού, δεν βγήκε ο ευνηδιασμός. Στεφάνοφ βρήκε τον διάδρομο, κάνει πολύ καλό παιχνίδι. Εκπληκτικό παιχνίδι από τον Σκοπιανό που φτάνει στο καλάθι με αυτό το εκπληκτικό lay-up. Δεν είναι μόνο το τελείωμα της προσπάθειας, αλλά ότι είδε τον διάδρομο, τρύπωσε. Οι φωνές είναι από τα πανηγύρια των οπαδών της ΑΕΚ που συνεχίζουν ακόμη περισσότερο καθώς αστόχησε ο Αλβέρτης. Αναρωτιέμαι αν ακουγόμαστε. Εδώ Στεφάνοφ, νέα βόμβα. Και πλέον ανατρέπεται η ισορροπία καθώς η ΑΕΚ περνά μπροστά στο σκορ με αυτή την εκπληκτική τρίποντη βόμβα από τον Στεφάνοφ που δείχνει χαρακτήρα, παίρνει την ΑΕΚ από το χέρι και την φέρνει μπροστά στο σκορ με αυτή τη διαφορά των 3 πόντων. Στεφάνο που μιμείται το ξέσπασμα του Μποντήρογα, να δούμε όμως αν έχει συνέχεια, γιατί εκεί η διαφορά εκφυλίστηκε και ο Παναθηναϊκός ισοφαρίστηκε. Αμέσως σηκώθηκε από τον πάγκο του Παναθηναϊκού ο Μποντήρογα. Έστω και με περιπετειώδη τρόπο και με χτυποκάρδι ο Ρέμπρατσα θα πετύχει το καλάθι φτάνοντας στους 12 πόντους, 45-44, 1 και 54 πριν από το τέλος της τρίτης περίοδου. Κουτλουάι, φάουλ από τον Κοχ, διαμαρτυρίες από τον πάγκο του Παναθηναϊκού. Την μπάλα λέει ο Μπράδοβιτς και ο Κουτλουάι τον κοιτάζει. Καθαρό ο Κουτλουάι τον κοίταξε περίεργα, είναι σωστό πάντως το φάουλ, καθαρά χτύπησε τα χέρια του Τούρκου. Ήταν το δεύτερο, ο Καλαντής αφήνει τη θέση του στον Τζεντίλε. Η ΑΕΚ που βρίσκει στο πρόσωπο του Στεφάνοφ και τον οργανωτή και τον ηγέτη και τον σκόρερ. Στεφάνοφ με 18 πόντους παρακαλούμε. Και το πιο σημαντικό, μόλις ένα